Χαιρετώ την ομάδα. Γεια σας, παιδιά. Βρισκόμαστε αγκιαδάκι, εδώ στο φίλο, από πίσω, για να βάλουμε στο μηχανάκι κάτι πράγματα που πήραμε. Λοιπόν, το μηχανάκι, κλασικά, Βασίλης, γράφει και το μπλουζάκι M1000XR, από πίσω το XR. Εδώ, φίλος του Σταύρος. Καλησπέρα στην ομάδα. Να σας δείξω και τι έχουμε να βάλουμε σήμερα. Γρανάζι, κάρμπον μπροστά και θα μιλήσουμε για κάποια πράγματα που βάλαμε ήδη, που έχουμε βάλει στο μηχανάκι. Εδώ είμαστε. Θα σας πω κάποια πράγματα γιατί έχουμε βάλει. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε από γρανάζι πίσω. Προχωράμε και βλέπετε. Αρχικά να πω ότι θα ζυγίσουμε και το γρανάζι, να δούμε σε τι κατάσταση βρισκόμαστε σε σχέση με το μαμά. Το γρανάζι είναι χειροποίητο, είναι CNC. Είναι από ένα φίλο από την Αθήνα, λέγεται Dallas. Το μηχανάκι προσπαθούμε λίγο γενικώς να το ελαφρύνουμε όλοι μας, νομίζω. Όσοι βάζουμε λαιμούς και ό,τι άλλο είναι στο μηχανάκι. Το κάνουμε για να το ελαφρύνουμε. Το ίδιο και το γρανάζι και το πιο σημαντικό, ένα από τα πιο σημαντικά κομμάτια που αφορά τη μηχανή και σε δρόμο και σε πίστα αλλά και σε κόντρες. Ελπίζω να μας ακούει η αστυνομία μόνο. Ενημερωτικά ο Σταύρος εδώ ήταν πρώην αστυνομικός, παιδιά. Έτσι να ξέρετε. Γι' αυτό προσοχή τι θα πείτε. Στα σχόλια. Αλλά ήταν από τους άλλους, ξέρετε, τους δικούς μας που δεν γράφανε κι αυτά. Για να μην ακούσω τίποτα κακό. Γιατί είναι φίλος. Πάμε λίγο να δούμε πώς γίνεται η δουλειά με το γρανάζι. Θα ζυγίσουμε γρανάζι και τα υπόλοιπα τα λέμε στη συνέχεια. Η βάση της πινακίδας που φαίνεται στο βίντεο, που φαίνεται αυτή τη στιγμή στο πλάνο δηλαδή, είναι η Γκρεφ. Είναι από τον φίλο στην Αθήνα τον Γκρεφ. Είναι πάρα πολύ ωραία. Να ξέρετε ότι τη βάλαμε και έχει γίνει πανικός. Λοιπόν τώρα, για να δείξω λίγο πώς δουλεύει για όσους δεν ξέρουν. Θα πάμε λίγο πιο κοντά. Είμαστε εδώ. Λοιπόν, η βάση είναι αυτή. Όπως είναι η βάση, άμα την πατήσω από εδώ, την πατάω, ανοίγει έξω. Γράφει και Γκρεφ εδώ, η βάση διαφήμιση. 3D printer, Ναι. Είναι χειροποίητη όλη η βάση. Όπως λοιπόν έκατσε εδώ, έτσι το ανοιχτό κομμάτι έκατσε. Τώρα μόλις την ξαναπατήσω, εδώ, την ξαναπατάω, την κλείνω, κάθεται εκεί. Είναι πάρα πολύ ωραία η βάση, για όποιον θέλει να βάλει. Φυσικά μεγάλη προσοχή γιατί στην Αθήνα γράφουνε ατελείωτα για αυτό το πράγμα. Δεν μπορείς ούτε να φοράς βάση. Λοιπόν, θα σας δείξω κάποιες διαφορές που έχουν τα γρανάζια. Το γρανάζι το γνήσιο, το οποίο εντάξει είναι πολύ καλό, δεν μπορώ να πω. Βέβαια δεν είναι στην κατάσταση αυτού που έχουμε πάρει. Θα μας πει και ο Σταύρος, γιατί ο Σταύρος, να ξέρετε, είναι και η δουλειά του αυτή. Εντάξει, το κάνει πιο πολύ φιλικά γιατί ο άνθρωπος δεν προλαβαίνει. Δηλαδή, μην αρχίσει τα μηνύματα, φτιάξε, κάνε, ράνε. Το παλικάρι βοηθάει εμάς για τα βίντεο και βοηθάει και εμένα επειδή είμαστε φίλοι. Στο μηχανάκι έχουν μπει βίδες σαν Pro Bolt. Άμα δείτε εδώ, όχι σαν Pro Bolt, Pro Bolt είναι δηλαδή. Είναι τιτανίου πιο ελαφριές. Αυτές εδώ οι βίδες. Έχω βάλει μανιτάρια απ' έξω. Είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι σε μπλε χρώμα, μου άρεσαν. Όπως είναι η ανάρτηση και φαίνεται εκεί μέσα, εκεί. Ήθελα να είναι και οι βίδες και τα μανιτάρια όπως σε κάποιες λεπτομέρειες που έχω βάλει πάνω στο μηχανάκι. Η αλυσίδα, επειδή θα την αλλάξουμε στην πορεία, απλά ακόμα είναι πολύ νωρίς γιατί το μηχανάκι έχει 5.000 χιλιόμετρα, είναι καινούριο. Η αλυσίδα είναι ιταλική, δεν είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει. Να ξέρετε, είναι μέτρια πολύ. Η BMW τη δίνει, Σταύρο, να ξέρεις, 400 ευρώ την αλυσίδα. Είναι, όπως βλέπεις, επίχρηση, είναι σαν τα δόντια τα χρυσά. Ναι, είναι θεόχρηση, δεν ξέρω τι γίνεται. Δεν λέει τίποτα. Εντάξει, μέχρι 10.000 χιλιόμετρα καλή είναι. Από εκεί πέρα χρειάζεται σίγουρα κάτι άλλο. Επέλεξα να είναι όλα 525 όπως είναι το γνήσιο και όχι 520, γιατί το 520 λόγω ότι ταξιδεύω θα χαλάσει πολύ εύκολα. Ενώ το 525 θα το αντέξει το ταξίδι γενικώς.
Ελαστικά να πω, γιατί επίσης με ρωτάτε πολύ, επειδή τα μαμά τα άλλαξε στα 1000 χιλιόμετρα ήταν πάρα πολύ χάλια, δεν μου άρεσαν καθόλου. Αυτά τα ελαστικά είναι τα Michelin, τα Power GP2. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος, έχω ήδη 3.500 χιλιόμετρα. Ποιοτικά είναι πολύ καλά. Στρίβουνε πολύ καλά, γιατί εγώ στρίβω κιόλας, δεν ξέρω αν φαίνεται το λάστιχο. Σταύρο, φαίνεται ρε? Κάτι φαίνεται. Αν τερματίσει λίγο. Ναι, το στρίβω λίγο. Οπότε γι' αυτό. Οι ζάντες που φοράει αυτό το μηχανάκι είναι, επειδή είναι το άσπρο φοράει μαγνησίου, ενώ το μαύρο φοράει κάρμπον. Οι οποίες κάρμπον φάνηκε πολύ εύκολα, δηλαδή δεν αξίζουν. Σε σχέση με αυτές εδώ. Λοιπόν, δείτε και εδώ πιο καλά τις βίδες, όπως φαίνεται τώρα εδώ. Αυτό που βλέπετε εδώ είναι το γρανάζι και είναι οι βίδες που έχουμε βάλει. Για να πω συγκεκριμένα, ο Σταύρος όταν βάλαμε αυτές τις βίδες μου είπε ότι καλύτερα να μην τις βάλουμε γιατί φαίνονται πολύ ελαφριές. Παιδιά, είναι νομίζω τουλάχιστον πόσα γραμμάρια λιγότερα λες? Δεν ξέρω, αυτές δεν ζυγίζουν. Οι άλλες είχαν ένα βάρος. Δεν έχουν καμία σχέση με τις άλλες. Συνεχίζουμε για να δούμε το ζύγισμα με το γρανάζι πόσο είναι. Όπως είπα, αυτό είναι το γνήσιο γρανάζι. Έτσι. Καλά, εντάξει, τώρα αυτό ότι μπορεί να ζυγίσει, φυσικά. Το γνήσιο και πόσο λέει εδώ? 7,40 είμαστε. 7,40 είμαστε το γνήσιο γρανάζι. Το γρανάζι CNC είμαστε 4,15. Η διαφορά του πώς είναι λοιπόν? 330 γραμμάρια, 325. Σχεδόν, εντάξει, σχεδόν 400 γραμμάρια από ό,τι είναι το μαμά γρανάζι. Εκτός λοιπόν από την ομορφιά που έχει, αισθητικά είναι σίγουρα πολύ πιο ωραίο από ό,τι είναι το άλλο. Έχει πολύ ωραία δουλειά. Έχει πολύ καλή δουλειά, ναι. Τα δόντια του είναι πιο τετραγωνιζέα από ό,τι είναι τα μαμά. Τα μαμά, όπως βλέπετε εδώ, είναι πιο μητερά. Δηλαδή θα πατάει πιο σωστά η αλυσίδα. Βέβαια, προσοχή για όσους θα το κάνουν με τη μαμά αλυσίδα, θα το αφήσουν όπως είναι το μηχανάκι. Δηλαδή, όπως θα κάνω και εγώ, θέλει κάποια χιλιόμετρα να πατήσει η αλυσίδα με αυτό το γρανάζι. Δηλαδή να διαβάσει το πάτα αυτού του γραναζιού. Για το προηγούμενο ήταν πιο μητερό. Έτσι είναι λίγο ένα tip λίγο για να ξέρετε όλοι σας. Συνεχίζουμε λοιπόν με τις βίδες της τιτανίου. Έχω διαλέξει λοιπόν χρώμα μπλε. Ο συνδυασμός νομίζω, Σταύρο, τι λες και εσύ? Ο συνδυασμός νομίζω από γρανάζι και χρώμα είναι τρομερό. Κάνει τρομερή αντίθεση. Όπως είπα, λάστιχο Michelin Power GP2. Power GP2. Έτσι. Λοιπόν, σφίγγουμε λοιπόν πάντα με δυναμόκλειδο στο σφίξιμο. Δεν μας επηρεάζει τόσο πολύ στο λύσιμο όσο στο σφίξιμο. Λοιπόν, προχωράμε, δένουμε, τα λέμε σε λίγο. Έτοιμο το γρανάζι. Μόλις μπήκε. Να δείξω και ένα λίγο πιο μακρινό. Νομίζω ότι έδειξε όλο το μηχανάκι. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πάμε για carbon κομμάτια μπροστά. Τα carbon είναι αυτά. Τώρα που είχε λίγο καλύτερο φως εδώ. Είναι από τη Maxi Carbon. Ποιοτικά είναι πάρα πολύ καλά. Έτσι, γιατί το είπα. Βιδούλες εδώ μαύρες. Μέσα. Λοιπόν. Προχωράμε τοποθέτηση. Τα λέμε σε λίγο πάλι. Πάμε να σας δείξουμε τι βάλαμε τώρα. Carbon μπροστά για αέρα στις δισκόπλακες. Όπως φαίνεται. Λοιπόν, το carbon που βλέπετε το φτερό το πάνω είναι από M1000RR. Είναι Maxi Carbon. Το βγάζει για M1000XR. Τα αυτοκόλλητα τα έχω βάλει εγώ. Τα αυτοκόλλητα είναι από AliExpress. Όποιος θέλει περισσότερα μπορεί να μου στείλει να του δώσω πληροφορίες. Λοιπόν, προχωράμε. Έχουμε βάλει Carina Carbon από κάτω. Είναι Maxi Carbon κι αυτή. Περιμένουμε τα κομμάτια τώρα να βάλουμε, τα οποία είναι αυτό εδώ, το D.
Για να κλείσουμε το κομμάτι που αφορά το σύνολο εδώ του Carbon. Δείτε λίγο ξανά εδώ πως είναι. Το γρανάζι πίσω το ξαναδείχνω που βάλαμε. Σταύρο, νομίζω ότι έδεσε ωραία, πώς το βλέπεις? Έχει αλλάξει όλο το μηχανάκι. Μούτρα εδώ Carbon. Όλα. Το τζάμι που βλέπετε εδώ είναι AliExpress και αυτό, γιατί είναι σαν το γνήσιο, αλλά με 55 ευρώ. Όποιος θέλει, επίσης θα του πω πληροφορίες. Είναι λίγο για να μπορείς να κυκλοφορήσεις λίγο με τον αέρα να την παλεύεις. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Μόλις τελειώσαμε τα πάντα. Μπήκανε Carbon στις ρόδες μπροστά, όπως είπαμε και πριν. Μπήκανε τα πλαϊνά τα καπάκια του ψυγείου. Από εδώ. Απλά να ενημερώσω ότι από Maxi Carbon δεν μπαίνουν εύκολα. Θέλουν πατέντα, θέλουν κόψιμο οι πάνω βίδες που περνάει το πτερίγιο. Και το ένα κλειψάκι δεν μπαίνει καθόλου. Έτσι να ενημερώσω λίγο ποιον θέλει να τα πάρει. Για να ξέρετε. Λοιπόν. Μόλις τελειώσαμε. Τα πάντα είναι έτοιμο. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ όλους τους φίλους που παρακολουθήσατε το βίντεο για άλλη μια φορά. Ευχαριστώ πολύ τον Σταύρο από πίσω για τη βοήθεια όλη σε ό,τι κάναμε στο μηχανάκι. Περιμένω τα σχόλιά σας. Να μου πείτε πώς σας φάνηκε το μηχανάκι όπως έγινε. Δεν έχει τελειώσει ακόμα το project, σας δείχνω κάποια πράγματα. Σας λέω από τώρα ότι ό,τι θέλετε από Carbon παίρνετε Βαγγέλης Μαρκόπουλος, Μότο Μαρκόπουλος, ο οποίος βρίσκεται στη Θεσσαλονίκη. Αλλιώς Φωτίγκος στην Σπάρτη. Ό,τι θέλετε ρωτάτε τα παιδιά ή σε επικοινωνία μαζί μου για ό,τι από αυτά όλα θέλετε. Εγώ επέλεξα τα περισσότερα είναι Maxi Carbon από τα πράγματα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα λέμε στο επόμενο. Φιλιά.